να πάμε σε ένα βίντεο και να δείτε εσείς απλούς και εύκολους τρόπους για να αντιμετωπιστούν αυτά τα ενοχλητικά συμπτώματα που μας λένε οι ειδικοί επιστήμονες. Δείτε. Το σύνδρομο των πολικυστικών οθικών είναι εξαιρετικά σύνηθες σε γυναίκες της Μεσογείου. Εμφανίζεται στην εφηβεία και μαζί με τα όποια ορμονικά και γυναικολογικά προβλήματα πλήττει και την εικόνα της νέας γυναίκας, που συνήθως είναι πιο παχουλή και όχι μόνο. 3 σοβαρά αισθητικά προβλήματα είναι αυτά που οδηγούν τη γυναίκα κοντά μας. Η τριχοφυΐα, η ακμή και η παχυσαρκία. Για την αντιμετώπιση της παχυσαρκίας, η κοπέλα πρέπει πρώτα απ' όλα να επισκεφτεί ειδικό διατροφής και να μπει σε κατάλληλο πρόγραμμα. Ωστόσο, μπορεί σημαντικά να βοηθηθεί και σε ένα Ινστιτούτο αισθητικής. Στην αισθητική, όπως και στη φυσικοθεραπεία, χρησιμοποιούμε το ηλεκτρικό ρεύμα σε εφαρμογές πάνω στον άνθρωπο. Την ηλεκτροθεραπεία. Για αύξηση του μυϊκού τόνου, για αύξηση του μεταβολισμού, για πολύ καλά αποτελέσματα όσον αφορά τη μυϊκή εκγύμναση. Μπορούμε επίσης να βοηθήσουμε τη λεμφική αποκατάσταση του ατόμου, γιατί εδώ θέλω να σας πω ότι έχουμε λεμφική στάση πολλές φορές και ειδήματα στα κάτω άκρα. Η λεμφική αποκατάσταση γίνεται πάλι με ειδικά μηχανήματα. Η μέθοδος επίσης που εφαρμόζουμε είναι θερμοθεραπεία, κρυοθεραπεία. Και βέβαια υπάρχει πάντα το κλασικό χειρομασάζ. Θα κάνουμε λεμφικό μασάζ, θα κάνουμε διάφορες κινήσεις ώστε να μπορέσουμε να απελευθερώσουμε τη λέμφο και να την ανεβάσουμε προς τα πάνω. Ειδικά για την αντιμετώπιση της έντονης τριχοφυΐας υπάρχουν πολλές μέθοδοι για να απαλλαγεί η γυναίκα, αρκεί ταυτόχρονα να παίρνει και τη θεραπεία της από ειδικό γυναικολόγο ή ενδοκρινολόγο. Χρησιμοποιούμε τη ριζική αποτρίχωση με βελόνα, την ηλεκτρόλυση, τη λεγόμενη ηλεκτρόλυση, η οποία με μια βελόνα μιας χρήσεως προσπαθούμε να φτάσουμε το θύλακα της τρίχας, να τον απενεργοποιήσουμε και με αυτόν τον τρόπο να μην έχουμε πάλι έκφυση τριχών. Η πιο νέα μέθοδος που χρησιμοποιούμε και είναι η φωτόλυση. Εδώ έχουμε την επιλογή χωρίς πόνο, σε μεγαλύτερες πλέον περιοχές και με πολύ μεγαλύτερη σιγουριά στο αποτέλεσμα, να τελειώνουμε με την τριχοφυΐα στο πρόσωπο αλλά και σε όλο το σώμα. Η αποτρίχωση που συνηθίζεται στο σώμα, γιατί έχει και το μικρότερο κόστος, είναι η αποτρίχωση με το κερί, με ζεστό ή κρύο κερί. Στις μέρες μας είναι λάθος να στεναχωριέται μια κοπέλα για τα αισθητικά προβλήματα που της προκάλεσαν οι πολικυστικές οθήκες. Λύσεις υπάρχουν για όλα και είναι προσιτές από κάθε άποψη.